Βασίλη, καλώς ήρθες στο Μονόκερο. Καλώς ήρθατε. Προηγουμένως είχαμε, όπως τα είδες, το Θάνο Μακραντώνη από τον Όμιλο Τεχνητής Νοημοσύνης και νομίζω ότι εσύ είσαι το ζωντανό παράδειγμα της εταιρείας που χρησιμοποιεί την τεχνητή νοημοσύνη στον πυρήνα της λειτουργίας. Έτσι δεν είναι? Χρησιμοποιούμε τεχνητή νοημοσύνη end-to-end. Έχουμε πολύ μεγάλη ομάδα ανθρώπων εκπαιδευμένων σε computer vision, γιατί η τεχνητή νοημοσύνη πιάνει όλα τα πεδία της τεχνολογίας. Εμείς ασχολούμαστε με τεχνητή νοημοσύνη σε computer vision και η λύση που έχουμε, το Envibert, που είναι μοναδικό στον κόσμο, είναι end-to-end τεχνητή νοημοσύνη. Και τι ακριβώς κάνει αυτή η λύση? Αυτή η λύση είναι μια πρωτοποριακή λύση που δίνει λύση στο μεγάλο πρόβλημα του biodiversity, της βιοποικιλότητας, στην αιωλική ενέργεια. Αυτό σημαίνει ότι δύο είναι τα μεγάλα προβλήματα στην αιωλική ενέργεια. Ένα είναι η χωροθέτηση και το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι η προστασία των πτηνών από βρούσες ανεμογεννήτριες. Εμείς λοιπόν δίνουμε την απόλυτη λύση, και δεν το λέω εγώ ότι είναι η απόλυτη λύση. Το λένε τα 18 βραβεία που έχουμε, 2 παγκόσμια βραβεία από το WITSA, ένα βραβείο για την λύση μας onshore και ένα βραβείο για τη λύση offshore. Offshore, δηλαδή μιλάμε για τα υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Η τεχνολογία μας βασίζεται σε κάμερες που παρακολουθούν το περιβάλλοντα χώρο της ανεμογεννήτριας και του αιωλικού πάρκου και με 3D radar σε αιωλικά πάρκα offshore. Καταλαβαίνουμε τα πτηνά που προσεγγίζουν, τα αναγνωρίζουμε από οτιδήποτε άλλο, ξεχωρίζουμε τι πτηνό είναι και τότε κάνουμε τις κατάλληλες συνέργειες. Είτε να το αποθήσουμε, είτε να κάνουμε slow down τη γεννήτρια, είτε να την κάνουμε shut down τη γεννήτρια. Όχι μόνο μία, άμα πρόκειται ας πούμε, για offshore αιωλικά πάρκα, μπορεί να μιλάμε για ένας μήνος πτηνών μεταναστευτικών, το οποίο προσεγγίζουν ένα πάρκο ανεμογεννητριών και τότε θα πρέπει μόνο να δώσουμε, εάν κρίνουμε ότι υπάρχει ενδεχόμενο πρόσκρουσης σε μία ανεμογεννήτρια shut down, μπορεί να χρειαστεί να δώσουμε στο 20% του αιωλικού πάρκου, στο 30% ή και στο σύνολο. Το ποσοστό επιτυχίας αυτή τη στιγμή ποιο είναι? Ευτυχώς μέχρι στιγμής δεν έχουμε κανένα θάνατο. Άρα είναι 100% το ποσοστό επιτυχίας. Το ποσοστό επιτυχίας είναι 100%. Το ζητούμενο είναι αυτό που όλοι ελέγχονται, είναι κατά πόσο τα μέτρα που κάνεις είναι αυτά που πρέπει ή κάνεις παραπάνω. Εμείς προς το παρόν μπορεί να κάνουμε παραπάνω μέτρα, δηλαδή να ρίχνουμε παραπάνω ήχους, αλλά το ζητούμενο είναι ότι δεν θέλουμε να σκοτωθεί, να θανατωθεί κάποιο πτηνό. Οπότε προσπαθούμε με τους μηχανικούς μας αλλά και με συνεργασίες που έχουμε εκτός εταιρείας μας, με πανεπιστήμια, να επαυξήσουμε την δυναμική του συστήματός μας, ώστε να μην ρίχνει και ήχους, δηλαδή να μην κάνει μέτρα και χωρίς λόγο. Αυτή τη στιγμή, αν και είμαστε από τις πρωτοπόρες, μάλλον η πρωτοπόρες εταιρεία παγκοσμίως, στο δικό μας road path είμαστε στο 60%. Έχουμε μπροστά μας δηλαδή αρκετό χρόνο και αρκετή προσπάθεια, αλλά δεν είναι τυχαίο κιόλας ότι η εταιρεία μας έχει βραβευτεί με 18 βραβεία
παγκοσμίως, 2 από το WITSA για καινοτομία. Ένα το 2021 και ένα το 2022. Ο WITSA είναι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Καινοτομίας για το προϊόν το onshore και το offshore. Και τώρα που συζητάμε, είμαστε μία εκ των 10 εταιριών Future Unicorn εταιρεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Ευρώπης, από την Digital Europe. Άρα έχουμε μπροστά μας έναν ενδυνάμει μονόκερο. Θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι, αλλά εμείς δεν κυνηγάμε αυτό. Εμείς κυνηγάμε τη τεχνολογία, κυνηγάμε τις λύσεις. Και άμα προκύψει, αλλά παρόλα αυτά οι διακρίσεις που έχουμε είναι μοναδικές και για τη χώρα, αλλά και για την Ευρώπη. Και όχι μόνο αυτό, διακρινόμαστε τόσο δυναμικά που ουσιαστικά προσπαθούμε να λιάνουμε τη διαφορά μεταξύ της πράσινης ενέργειας και της επέκτασης της πράσινης ενέργειας με τους περιβαλλοντολόγους και πιο συγκεκριμένα με τους ορνηθολόγους. Οι οποίοι ορνηθολόγοι έχουν μια αντίρρηση στην επέκταση της αιωλικής ενέργειας, αλλά η τεχνολογία και η πληροφορική μπορεί να δώσει λύση και να προστατεύσει τα σπάνια πτηνά και τα πτηνά γενικότερα, αλλά πιο ειδικά τα σπάνια πτηνά, από τη θανάτωσή τους από πρόχους ανεμογεννήτριες. Και νομίζω το ποσοστό επιτυχίας που έχετε έρχεται να πιστοποιήσει ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Είμαστε σε καλό δρόμο. Ακόμα σου λέω ότι έχουμε δρόμο μπροστά μας, αλλά σε εμάς δεν υπάρχει το δεν μπορώ. Υπάρχει το μπορώ. Οπότε θα το καταφέρουμε. Όπως έχουμε καταφέρει αυτή τη στιγμή να είμαστε η μοναδική εταιρεία που χρησιμοποιεί end-to-end AI και εκεί έχει τεράστιες δυνατότητες εκπαίδευσης και λειτουργικότητας. Πιστεύουμε ότι θα το φτάσουμε κάποια στιγμή τουλάχιστον στο 95%, να μην πω 100%. Βασίλη, τον τελευταίο χρόνο έχει μπει στο μετοχικό κεφάλαιο της εταιρείας η ΔΕΗ. Θες να μας πεις λίγο για αυτή τη συνεργασία, πόσο σας έχει βοηθήσει και πώς ήταν το κομμάτι της διαπραγμάτευσης? Ναι, η ΔΕΗ εδώ και ένα χρόνο έχει μπει στο μετοχικό μας κεφάλαιο ως στρατηγικός επενδυτής. Να σου πω ότι η ΔΕΗ ήταν τρίτη στη σειρά για όταν εμείς ξεκινήσαμε να επιζητούμε κάποιον στρατηγικό επενδυτή στην εταιρεία μας. Οι άλλες δύο εταιρείες ήταν παγκοσμίου κλάσης εταιρείες, αλλά και εμείς είπαμε ότι στρατηγικά θα έπρεπε ίσως να είναι η ΔΕΗ ο στρατηγικός μας συνεργάτης, διότι βλέπουμε μια ΔΕΗ η οποία δεν είναι αυτό που ήταν παλιά. Βλέπουμε μια ΔΕΗ εξωστρεφής, δεν βλέπουμε μια ΔΕΗ δυναμική και που σέβεται το συνεργάτη της. Και θεωρούσαμε και θεωρούμε ότι αυτή η συνεργασία θα μας δώσει ακόμα πιο μεγάλο value και στην ανάπτυξη των προϊόντων μας, αλλά και να μας ανοίγει δρόμους και στην καινοτομία, αλλά και στους ενδυνάμει πελάτες μας. Διότι δεν είναι η ΔΕΗ ένας συνεργάτης ο οποίος έχει κόντρες, εντός εισαγωγικών να το πω έτσι, με τους άλλους μεγάλους παίχτες της αιωλικής ενέργειας, γιατί τώρα επεκτείνεται, τώρα ξεκινάει να γίνεται ένας δυναμικός παίχτης στα Βαλκάνια αλλά και στην Ευρώπη. Οπότε δεν μας βλέπουν και πολύ ανταγωνιστικά ότι ένας ανταγωνιστής τους είναι μέσα στο μετοχικό μας κεφάλαιο. Παρ' όλα αυτά όμως το βλέπουν πολύ θετικά οι πελάτες μας ότι ένας τέτοιος συνεργάτης διασφαλίζει το μέλλον της εταιρείας. Να πούμε λίγο για τα σχέδια της εταιρείας στο μέλλον. Τα σχέδιά μας είναι πολύ δυναμικά. Άλλωστε αυτή τη στιγμή το προϊόν μας βρίσκεται σε πολλές χώρες του πλανήτη. Αυτό που ευελπιστούμε είναι, όπως είπα και πριν, το προϊόν μας να το φτάσουμε σε ένα ποσοστό πάρα πολύ καλό, σε να μην υπάρχει ανταγωνισμός, να μην υπάρχει συζήτηση κατά πόσο η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει τη βιοποικιλότητα. Αυτή τη στιγμή επεκτηνόμαστε και σε άλλους δύο κλάδους. Η εταιρεία μας, όπως έχουμε πει, είναι εταιρεία πληροφορικής. Ως εκ τούτου, λοιπόν, επεκτηνόμαστε και σε άλλους δύο κλάδους, με άλλα δύο προϊόντα. Το ένα λέγεται NV 3D Map και έχει να κάνει με LiDAR και 3D κάμερες που μπορεί να ξεχωρίζει, ας πούμε, και να καταγράφει οτιδήποτε βλέπει στο πέρας του. Και το άλλο είναι το NVB Fire Pro, το οποίο έρχεται να δώσει λύσεις στην πρόβλεψη των πυρκαγιών. Πολύ ενδιαφέρον. Επίσης, όλα αυτά στηρίζονται σε τεχνολογίες AI και machine learning. Ευελπιστούμε ότι και αυτά τα προϊόντα θα αναγνωριστούν παγκοσμίως όπως έχει αναγνωριστεί και το NVBERT. Βασίλη, σε ευχαριστώ για αυτή την κουβέντα. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ που ήμασταν εδώ μαζί και συζήτησαμε για αυτό το μοναδικό προϊόν και τη μοναδική εταιρεία. Ας ελπίσουμε στον κόσμο σύντομα και είμαστε στη διάθεσή σας οποτεδήποτε άλλοτε χρειάζεται κάποια τέτοια συζήτηση να το ξανασυζητήσουμε.